Αγαπητοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί ομιλητές, υποστηρικτές και συμμετέχοντας, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Μέριμνας, σας καλωσορίζω με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση στη σημερινή μας συνάντηση που διοργανώνεται σε συνεργασία με τους φίλους της Μέριμνας με αφορμή τα 30 χρόνια λειτουργίας και προσφοράς. Πριν 15 χρόνια τη μοναδική υπηρεσία στην Ελλάδα παιδιατρικής αναπτυξιακής φροντίδας στο σπίτι. 9 πανεπιστημιακοί, διευθυντές παιδιατρικών τμήματων και επιστήμονες ψυχικής υγείας αποφασίσαμε τότε και συνεχίζουμε σήμερα με τη νέα σύσταση του Διοικητικού Συμβουλίου να προσφέρουμε κάτι ουσιαστικό, ποιοτικό, οργανωμένο τόσο για το άρρωστο παιδί και την οικογένειά του, όσο και για το παιδί που θρηνεί την απώλεια ενός αγαπημένου του προσώπου, στηρίζοντας παράλληλα και όλο το περιβάλλον που περιβάλλει το παιδί. Σήμερα, κάνοντας έναν απολογισμό, διαπιστώνουμε ότι αυτό που διακρίνει τη Μέριμνα είναι η πρωτοπορία, η καινοτομία και η εξειδίκευσή της, που την καθιστά μοναδικό φορέα στην Ελλάδα με πρωτοπόρο και διαχρονικό έργο, πάντα κοντά σε οικογένειες παιδιών που μεγαλώνουν είτε με μια απειλητική για τη ζωή ασθένεια ή που πενθούν, οι δωρεάν υπηρεσίες που είμαστε σε θέση να τους προσφέρουμε και που ανακουφίζει πάρα πολλές οικογένειες και δημόσια σχολεία. This is Dr. Stephen Connor wishing Danai Papadatu and all her colleagues in Merimna the best 30th anniversary possible for probably the best children's palliative care program in the world. Every good wish. 18 years ago, we spent a delightful time in Athens at Merimna. We learnt so much about their team, and our team from Australia, the sister centre with Merimna, want to send you the best of all things from the National Centre for Childhood Grief in Australia. All the best!